Πρέπει να κάνεις οπωσδήποτε έστω και μία φορά το Courage Heist, επειδή μετά από λίγο θα σου στείλει μήνυμα ο Μάικλ να σου πει ότι κατάλαβε πως εσύ έκανες τη ληστεία και αυτό σημαίνει ότι έχουμε και συνέχεια. Δες στο πρώτο μέρος του βίντεο πως το έκανα stealth και πήρα το Weekly Challenge. Δεν θα κάνω σχόλια, αλλά στο δεύτερο μέρος του βίντεο θα έχω τα prep και το φινάλι του Heist με την ίδια προσέγγιση, staff key card, αλλά οι φύλακες θα σπαουνάρουν αλλιώς εκεί. Το έκανα με το second character εδώ, κοίτα και πως μπαίνεις γρήγορα. Δες πως γίνεται stealth, δες το βίντεο μέχρι το τέλος και ό,τι απορία έχεις ρώτα στα σχόλια.
boss, you gotta match the fingerprint and run the simulation. Just remember, the alarm will trigger if you get it wrong too many times.
which means the exhibition exit is your fastest route. Those cabinets are going to be hooked up to an alarm. Can you see a panel anywhere? Maybe you can knock it out somehow. Boss, I need you to stay cool, because, Deuce is en route. Yeah, fuck. Must have been some failsafe in the vault and a silent alarm or something. But hey, if you can just stay out of sight, you still got this in the bag. Hey, boss, your mansion security team is throwing their weight around, trying to draw the cops' attention. That means less attention on you. Loyal guys, huh? I mean insane, but loyal. Εδώ μπερδεύτηκα και νόμιζα ότι είχα το Manches, αλλά με αυτό το character είχα βάλει το Annihilator, οπότε πάω πάνω. Το ήξερες ότι ο Ραφ και ο άλλος μπορεί να πεθάνουνε στο τέλος?
seriously, he cracks me up. He'll pay some bribes, slap some asses, and make sure the painting gets to its new owners. The court center doesn't suspect La Denier de Boche is missing, so consider this a perfect job. Mr. Favor's gonna be pleased with all of us. Come on, I need a cigar. Σε παρακαλώ, αγόρασε το Art Studio να κάνεις το Courts Heist ή να κλέβεις μια φορά τη βδομάδα ένα καθαρό πίνακα. Θα βγάζει λεφτά. Έχεις εδώ και τον Ελβετό ζωγράφο να σου φτιάχνει αντίγραφα. Είναι αυτός Ελβετός. Hello. Καλά μωρή στρουμφίτα, θα το κάνω. Τελικά το αγόρασα το Art Studio. Περίμενα να έρθει και Τετάρτη απόγευμα για να κάνω το scope out και να τελειώσω το heist σήμερα την Πέμπτη, έτσι για να τρολάρω τη Rockstar και να δει στα data ότι δεν τρελάθηκα κιόλας με αυτό το DLC. Όπα, κράτησε εδώ πέρα για να φάει γεμάτη μπουνιά ο φυλάκας. Βασικά είχα πει ότι δεν θα κάνω guide για το heist, αλλά μου είπε το ανιψάκι μου: Φιέ, είσαι μεγάλη κότα και φοβάσαι να δείξεις πως κάνεις το Courts Heist. Επειδή μου το είπε λοιπόν τόσο ευγενικά, αντί να του ρίξω μια μπούφλα, του έκλεψα το παγωτό και έτρεξα να ξεκινήσω το heist. Τώρα το scope out το κάνω ολοκληρωμένο για να μην ξανάρθω για φωτογραφίες. Στο επόμενο βίντεο που θα είναι σχολιασμού και όχι guide, έτσι. Θα μπω από τους υπόνομους, έτσι βρωμερός, για να δείξω πού είναι τα κλειδιά. Αλλά εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι θα κάνω το heist με κανόνα να περάσω καλά. Only fans για πλάκα. Και όχι τις ψυχαναγκαστικές μαλακίες, όπως να κάθομαι να φωτογραφίζω ό,τι υπάρχει εκεί μέσα για να βρω το buy request ή τι αξίζει πιο πολύ, πώς να κάνω το career progress, το elite challenge και τέτοιες παπαριές. Θα γεμίσω απλά την τσάντα με secondary loot, θα φύγω με το πίνακα να έχει τη μέγιστη αξία και όλη η διαδικασία θα είναι, είπαμε, μόνο για πλάκα. Διασκέδαση όπως αξίζει σε ένα video game. Οπότε κρατάμε τη διαδικασία απλά και ανδρικά. Ξεκινάω με το staff key card που δεν είναι η πιο εύκολη είσοδος, αλλά είναι απλό prep και θα το κάνω σε public lobby για να μην λέει το ανιψάκι ότι είμαι κότα. Να βρέχει εδώ πέρα και ένα troll, ο Τοσοδούλης, που το γράφω στα αρχίδια μου. Και μπαίνω σε ένα garment factory, πυροβολάω κάτι κουτιά να ανοίξουν οι πόρτες του γκαράζ για να μπω στο terabyte να κλέψω την κάρτα. Ωπα, τέζα ρε φίλε, πολύ πρωτότυπο, κάπου το έχω ξαναζήσει αυτό, κάτι μου θυμίζει από Clacking Bell, τα κάναμε αυτά. Αφού το κάνω αυτό, πάω να κουμπώσω το εξάρτημα στην πόρτα του Courts. Και μετά πάω για όχημα. Δεν γυρίζω καν στο Μάσιμο, παίρνω τηλέφωνο τον Roof. Ξεκινάω prep contact mission. Πολύ πρωτότυπο. Για να κλέψω μηχανή, που είναι το πιο απλό και γρήγορο. Από το Clubhouse θα πάω μετά στο Mission Row Police Station, που πάντα μου αρέσει να έρχομαι εδώ. Ειδικά από το Gangbang Robbery, που τα Robbery είναι πιο ωραία από το Courts Heist. Και μετά θυμάμαι και το prep για τις στολές από το Casino Heist, που και αυτό είναι ωραίο prep. Για να μην κάθεσαι να ξεκλειδώνεις την πόρτα, μπορείς να ρίξεις με RPG να ανοίξει. Αλλά εγώ το κάνω με το χέρι, έτσι, είναι κάτι καινούριο. Μετά κατεβαίνω στο γκαράζ, παίρνω μια μηχανή. Γυρνάω στο Μάσιον αφού με χάσει η αστυνομία, ανοίγω το κινητό, SMS, τσεκάρω το κουτάκι για τη μία μάντσες, θα πάω solo
Και μετά πάω στα όπλα. Διαλέγω security loadout που είναι το πιο εύκολο και σκέφτομαι πόσο αχρίαστο πρέπει είναι, αφού θα μπορούσα πολύ απλά να πάω στο armory, να αγοράσω τα όπλα που θέλω, θα κάνω και τα upgrade που θέλω. Τα πληρώνω κανονικά και μετά, αφού τελειώσει το heist, τα όπλα θα είναι βρώμικα, τα πετάω. Δηλαδή τα λεφτά αυτά που έδωσα τα έχασα, αλλά δεν με νοιάζει. Καλύτερα να το κάνω έτσι παρά να κάνω τα prep. Και τώρα απλά χάνουμε την ώρα. Να εδώ αρχιδο hack. Και όπως είχα πει και στα προηγούμενα βίντεο, αυτό το heist είναι μόνο για πλούσιους παίχτες. Θα έπρεπε να μας δώσουν κάτι μόνο για διασκέδαση, όχι τις ίδιες αγκαρίες. Τώρα κάνω το heist Πέμπτη, που θα έχουμε καινούργιο update. Κανονικό, το απλό update δηλαδή, όχι αυτή η μούφα που είχαμε την προηγούμενη Τρίτη. Γυρνάμε στα κανονικά. Το Oscar Guzman θα δίνει διπλά λεφτά, με τις νέες τιμές δηλαδή 3 εκατομμύρια. Αλλά αυτό θα γίνει μόνο την πρώτη φορά που θα το κάνεις. Όπα, κάτσε λίγο. Αφού εδώ πρέπει να μπει το drone από αυτήν την ταράτσα. Γιατί δεν πας κατευθείαν στην ταράτσα αυτού του κτηρίου, ρε φίλε, και με ταλαιπωράς με τα σκάτω ντρονάκια? Βάλει με κατευθείαν σε αυτήν την ταράτσα εδώ να μπει από εδώ. Έχω θέμα με αυτές τις μαλάκες, επειδή χαλάνε και πολύ εύκολα. Πιστεύω μιλάμε για αχρίαστο αρχιδοσπαστικό prep που θα έπρεπε να πληρώσω ή έστω να ψάχνω να βρω τους κωδικούς μέσα στο heist, μέσα στο κτίριο. Αυτό το prep δεν χρειάζονταν, και ειδικά με τα drone που είναι τα χειρότερά μου. Γυρνάμε τώρα για τη βδομάδα, για το εβδομαδιαίο update. Ο βασικός πίνακας θα αξίζει 1,4 εκατομμύρια, στα είχα πει. Αυτός που είχαμε την πρώτη εβδομάδα είναι πιο ακριβώς. Αλλά υπάρχει το weekly challenge να μην πεθάνεις μέσα στο heist και θα πάρεις 400 χιλιάρικα. Οκ, κάπως τα ισορροπήσαν εδώ. Επίσης αυτή η εβδομάδα θα έχει money επί 2 για τους associate και money επί 5 για τα HSW races, και αυτό είναι καλό για να χρησιμοποιούμε και κάπου τα πανάκριβα αυτοκίνητα με τα πανάκριβα upgrade, και γενικά θα έπρεπε κάθε εβδομάδα να βάζει τέτοιο περιεχόμενο. Αυτό που εννοούσα στο προηγούμενο βίντεο, που είπα πάρα πολλά και ίσως δεν πρόλαβα να το πω έτσι πολύ συγκεκριμένα, και το υλικό που έχει η Rockstar και δεν βάζει στο GTA. Και ας πούμε σου λέει στο Career Progress κάνει 25 διαφορετικά survival, 25 διαφορετικά deathmatch ή adversary. Αλλά γι' αυτό, για τα 25 διαφορετικά από όλα αυτά, μετράνε μόνο τα επίσημα της Rockstar. Και όπως καταλαβαίνεις δεν μπορείς να κάνεις το Career Progress επειδή δεν τα βάζουν. Και θα μπορούσε να κάθε εβδομάδα να έχουμε κάτι τέτοιο διαφορετικό περιεχόμενο, να έχουν φτιάξει και το heist έτσι να σου παίρνει λιγότερη ώρα και να σου δίνει λιγότερα λεφτά. Και γενικά με το Career Progress δεν πρόκειται να ασχοληθώ, και ειδικά για το Kurtz που μιλάμε πρέπει να είσαι ψυχαναγκαστικός για να το κάνεις. Έχει γεμίσει στο YouTube με βίντεο πώς θα πάρεις το Career Progress, και ειλικρινά όλα αυτά τα προαπαιτούμενα χαλάνε την πλάκα που θα έπρεπε να έχει το τελευταίο heist που έχει αυτό το παιχνίδι. Ίσως όμως και να μην είναι το τελευταίο heist, ίσως όμως να μην τελειώσει και το παιχνίδι. Ή να το πω καλύτερα, ίσως να μην υπάρχει και GTA Online τελικά. Είναι να αργήσει πάρα πολύ, πιο πολύ από όσο πιστεύουμε. Για να δούμε. Στα Patrol Routes είχα μπερδευτεί με το prep του καζίνο. Είναι σχεδόν ίδιο. Αλλά στο prep του καζίνο πρέπει να πάρεις αυτό το κάμπριο. Αλλά εδώ στο prep του Kurtz είναι αυτό το ασφαλίτικο που ανοίγει στο πορπαγκάζ. Και θεωρώ ότι τα μόνα prep που θα έπρεπε να κάνουμε για αυτό το heist είναι το πρώτο. Δηλαδή αυτό που διαλέγεις ποια είσοδο θα κάνεις. Και τα επόμενα δύο είναι τα Patrol Route, αυτό που κάνω τώρα. Και τα shipments, που τα κάνεις για να έχουν λιγότερο armor τα NPC στο heist. Γιατί σαν βαρώνος του εγκλήματος που είμαι, όλα τα προηγούμενα prep θα έπρεπε να τα αγοράσω. Κάτσα να χακάρω υπολογιστή, λες και παίζω Watch Dogs. Μετά έχω 5 λεπτά να τεινάξω πανάκια. Τώρα εδώ επειδή δεν λοκάρει η oppressor, πας από πίσω και ρίχνεις. Και πάμε στο heist να δούμε ποιος είναι ο πιο γρήγορος τρόπος να μπεις μέσα. Πού είναι αυτοκτονής, ρίχνω εδώ μια χειροβομβίδα. Μπαίνω μέσα κατευθείαν.
Τώρα, αν δεν θες να πεθάνεις, μπορείς να πάρεις το Vigilante και να πατήσεις το boost εκεί πέρα στο λόφο να σε πετάξει απέναντι. Αλλά I am too old for this. σπονάρω σε αυτό το σημείο, κατευθείαν μέσα είδες από το Mansion, με πάει κατευθείαν στο Cords έτσι. Και πατάω L3 από το PS5 ή αυτό που κάνει crouch από άλλη κονσόλα και πάω έτσι στα μουλοχτά σκυφτός. Περνάω εύκολα από κάμερες και φυλάκες και θέλω να φτάσω στη σκάλα. Δεν σπονάρουνε πάντα έτσι όπως βλέπεις τώρα, αλλά σίγουρα θα βρεις ανοίγματα να περάσεις. Εδώ στο συντριβάνι δεν χαλάει το stealth, απλά το περνάς, χωρίς να πατήσεις αυτό που πηδάς. Αυτός εδώ πέρα είδες δεν τον έφαγα με τη μία, αλλά δεν χάλασε το stealth. Και γενικά για να μην χαλάει το stealth όταν περπατάς εδώ πέρα, πρέπει να είσαι με crouch. Είναι σαν να το κάνουν επίτηδες για να καθυστερούμε δηλαδή. Εδώ φεύγει ο φύλακας. Περιμένω, φεύγει. Μπαίνω first person και δεν με πιάνει η κάμερα. Όταν μπεις μέσα μπορείς να πας κάτω κατευθείαν, αλλά θέλω αυτό το πίνακα που λέει We are cooked. Δίπλα είναι ο πίνακας με το shotgun από το Red Dead, που μου αρέσει και αυτός. Αλλά πήρα το We are cooked επειδή όντως τη γαμίσαμε. Η Rockstar έβγαλε 1 δις από τα pre-order την πρώτη ώρα. Μιλάμε, είναι παρανοϊκό αυτό. Οπότε νιώθει πανίσχυρη και θα αγοράσουμε ό,τι για να μας πουλήσει. Ας πούμε να μας πουλήσει φύκια για μεταξωτές κορδέλες που λέγανε και πάλι. Ή να μας πουλήσει γουρούνι στο σακί με τα pre-order, αφού δεν έχουμε δει τι έχουμε πάρει. Και κακώς θεωρώ ότι πήγαν και το αγόρασαν τόσοι πολλοί άνθρωποι, χωρίς να δουν πρώτα τι είναι αυτό το παιχνίδι. Εντάξει, αν το αγοράσει κάποιος καθιερωμένος YouTuber που αγαπάει το single player, όπως ας πούμε ο Comedy, και το έχει αποδείξει αυτό, ωραία, στο πάρει για να βγάλει content νωρίς. Αλλά οι υπόλοιποι τι θέλετε ρε παιδιά και πάτε και το παίρνετε. Κάτσε να το δούμε πρώτα. Και μάλιστα την ακριβή έκδοση. Okay, boss, you can use the controls here to defeat this temporary fix will stop anyone seeing you on CCTV and buy you some time without drawing attention. Hey, boss, I sent you the access code. Just enter that in the computer and it'll override the locks. CCTV footage. Λοιπόν, τώρα εδώ αν δεν θυμάσαι τους κωδικούς θα τους βρεις στο κινητό, στα SMS. Και μετά έχουμε τα laser και θεωρώ μεγάλη μούφα ότι πρέπει να τα περάσουμε έτσι και κάποιος που πλήρωσε εκατομμύρια για τέτοιο σύστημα ασφάλειας να τα έχει βάλει να κουνιούνται. Αυτά απλά τα αφήνεις ακίνητα και δεν μπορεί να περάσει ούτε γάτα με το χώρο που καλύπτουν. Τέλος πάντων, απλά περιμένεις λίγο να δεις πως κινούνται και βρίσκεις άνοιγμα να περάσεις χωρίς να δεις 100 βίντεο στο YouTube. Είναι πάρα πολύ απλό.
Έχουμε το χειρότερο hack που το αγοράζαμε στο Casino Heist, αλλά εδώ δεν μπορούμε. Εδώ θυμίσω τα 3 πρώτα νούμερα, σημάδια την αυτά, και μετά πάτα το AI για να σου ξαναβγάλει τα επόμενα. Οπότε θα το θυμάσαι πιο εύκολα. Εγώ ήμουν τόσο αφηρημένος που το παράκανα με το AI, μου τελειώσαν οι προσπάθειες και βάζει τα κέρμα. Αλλά οκ. Μπαίνω μέσα, βαράω καρφάκια, κλέβω το σκυλάκι και που λένε. Το εσωτερικό τώρα που το βλέπω είναι από σκοποβολή εδώ πέρα. Εν τω μεταξύ, τώρα πρέπει να βγω από την κάτω είσοδο, αλλά πρώτα πρέπει να βρω τα κλειδιά από κάποιο NPC. Μάλιστα. Ωπα, τι κάνω, ξέχασα να κλείσω το CCTV. Ξαναπάω κάτω. Αφού είμαι εδώ πέρα, κάτσα να ρίξω και μια ματιά στο φορτηγό. Μπαίνω εδώ από την είσοδο που ερχόμαστε με το άλλο prep. Κάτσε, θέλει crowbar. Βρίσκω το crowbar, αλλά έχω γεμάτη τσάντα. Νόμιζα το παίρναμε έτσι αυτό, δεν το βάζουμε στην τσάντα. Στην τσέπη το βάζαμε. Τέλος πάντων, δεν το παίρνεις έτσι. Ξαναμπαίνω μέσα, σβήνω CCTV. Ανέβηκε η αξία του primary loot. Έχω βρει το κλειδάκι, βγαίνω έξω. Από εδώ είναι ο δρόμος από το βουνό που κάνει στο Junk Energy Trial. Κατηφορίτσα έτσι, πάμε, ωραία. Βγαίνω στα στενάκια. Να χάσω τους Τσόσμπα. Και σε λίγο φτάνουμε να παραδώσουμε. Και ο Ραφ εδώ, η χοροπηδηχτή Λουλού, έρχεται με το χρήμα. Κοίτα στον κόλλο της Ξανθιάς, θα φας παντόφλα. Δεν ήμουν συγκεντρωμένος, αγάπη μου, επειδή σκεφτόμουν πως θα πέρασω τα laser στο coach και να φύγω stealth για να πάρω το Elite Challenge.